Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Tux Kart. Όπως θυμόσαστε, σας είχα δείξει πώς να το κατεβάσετε και τώρα θα το παίξω. Και πριν ξεκινήσουμε, κάντε ένα like και subscribe για να κάνουν καλύτερα βίντεο για εσάς. Πάμε στο βίντεο. Ωραία παιδιά, έχουμε μπει στο παιχνίδι. Για να πάμε ατομικό αγώνα. Θα πάρω αυτόν εδώ. Ωραίος φαίνεται. Θα παίξουμε ποδόσφαιρο ή κανονικό αγώνα. Θέλω να παίξω κανονικό αγώνα. Πάμε. Όχι, δεν θέλω αυτή τη μάχη. Πάμε με αυτή. Ωραία. Κοινό. Τι με νοιάζει. Ωραία. Πίστα από το κάνεις λούπους. Εντάξει, άγνωστο όνομα, αλλά ωραία μάπα. Πίστα. Ωραία, πάμε. Πάμε. Όχι, για λίγο να πάρω την μπανάνα. Αυτή είναι κακή, όπως ξέρετε. Αν μου ξέρετε. Όπα, είμαι δεύτερος παιδιά. Θέλω να πάω πρώτος. Όπα, το πέρασα. Φέρω το δώρο. Να, πήρα το κέικ. Αλλά τώρα, πού πας εσύ. Χαχα. Όχι. Πόρε φίλε. Γυρίστε πίσω. Αν πάει κουκουμπάι, θα σε περάσω σε ένα δευτερόλεπτο. Όχι! Γίνα πίσω, δεν θα σκοτώσω. Έλα εδώ ρε. Όχι! Όχι ρε. Μας πέρασε αυτός. Άντε, όχι. Άντε, μπάει. Όχι ρε. Άμα περάσει θα έχω. Όπα, έχω 2 μπάλες του bowling. Δεν πειράζει όμως, είμαι και πάλι πρώτος άρχοντας. Πάμε, βρουν. Ωραίο παιχνίδι, παιδιά. Γι' αυτό με τον τρόπο που σας έδειξα να το κατεβάσετε, θα προσπαθήσετε άμα έχετε υπολογιστή, προσπαθήστε να το κατεβάσετε. Ωραίο θα είναι. Πιστέψτε με. Όπα, πήρα 3 μπάλες στο bowling, αλλά τι να τις κάνω. Είμαι τελευταίο, ο πρώτος. Είμαι μάγκας. Όχι, έχει την μπάλα. Όχι. Ποιος την έριξε αυτή. Μη τυχόν με περάσει. Αλλιώς θα διπληρώσει ακριβά. Χαχα. Τους έκαναν να κολλήσουν όλοι. Έλα. Τάχα. Τους πέρασα. Νέος ταχύτερος γύρω. Γιατί πάω τόσο αργά. Βρουν. Όπα. Πάμε, βρουν. Όπα, τους περνάω για πολύ. Γι' αυτό δεν μπορώ να μου κάνουν κάτι. Μόνο άμα έχουν την μπάλα του μπάσκετ. Αυτή είναι η χειρότερη. Η πιο κακιά. Κάτσε. Όχι, καλύτερα. Όταν έρθει κάποιος κοντά μου θα το κάνω.
να είναι αργός. Δεν θέλω καν δώρα. Είναι μια χαρά με αυτό. Θα νικήσω. Είμαι ο πιο μάγκας του κόσμου. Yeah. Έβαλα τα γυαλιά μου εγώ. Παιδιά, τώρα θέλω να παίξω, θα παίξω ποδόσφαιρα. Να. Θα μπω με την πλέον μου. Ποιο λέτε, θα πάω εδώ. Όχι, δεν θέλω. Δεν μ' αρέσει. Άντε, θα πάω, με αυτή. Όλιο γκολ. Θα το βάλω 5. Ωραία παιδιά, ετοιμαστείτε. Όχι, το κακό πράγμα είναι που δεν μπορώ να πηδήξω. Στρίψω, σουτ. Όχι, αυτό δεν είναι καλό. Θα έρθει. Αυτό είναι σαν Rocket League, παιδιά. Αυτό θα παίζουμε αντί για Rocket League. Αφού μπορούμε. Όχι, έχει πάει πολύ πίσω η μπάλα. Όχι. Όχι. Ό,τι τους έπαιξα. Μπράβο μου. Άμα το βάλω είμαι μάγκας. Όπως το όνομά μου. Αλλά όχι. Όχι. Ξιστά πέρασα. Όχι. Γιατί πάω στη δικιά μου μεριά. Όχι. Ωραία φίλε. Είναι λίγο και δύσκολο. Όχι. Το φάγαμε. Ντουμπάι. Ντουμπάι κουκουμπάι. Θα πάρω το cupcake. Πάει. Τώρα μπορώ να κάνω επίθεση. Και θα το βάλω γιατί είμαι μάγκας. Ντροπή σου. Άντε πάει. Θα το βάλω. Περίμενα. Όχι. Για λίγο να το βάλω, παιδιά. Έλα ρε. Κόψτε. Όχι. Αυτό δεν είναι καλό. Οι άλλοι τι δουλειά έχουν εκεί πίσω. Όχι ρε. Αυτό δεν είναι καλό. Θα πάρω αυτό. Και θα πάω boost. Πάμε λίγο. Αλλά πηγαίνω πολύ γρήγορα, γι' αυτό δεν μπορώ να τη κοντρολάρω. Τη σούτερα, αλλά δεν μπορώ. Γιατί είναι τόσο δύσκολο, δεν καταλαβαίνω. Και το έβαλα στο πιο εύκολο, μπρο. Παίζει να είναι πολύ δύσκολο. Όχι. 2-0. Μπρο μου είμαι άχρηστος. Οπα, το έχω. Μα κόψω δρόμο, τι. Όχι. Ρε ντροπή του. Με έκανε πατάτα.
Να τώρα μπάλα. Όχι, δεν θα μπεις γκολ. Θα μπεις. Θα πατήσω αυτό εδώ. Ναι. Θα το είμαι πιο αργός. Θέλω να φρενάρω. Αλλά δεν μπορώ. Οπα! Γκολ! Γκολ! Ο Χαριστέας! Γκολ! Γκολ ο Χαριστέας! Ντροπή σου. Καλά να πάθεις. Έλα εδώ ρε. Θα το βάλω. Ντροπή σου ρε. Γιατί την πήρες. Εγώ θα την έπαιρνα. Ντροπή σου. Όχι! 3-1. Ντροπή του. Πόρε φίλε. Αυτό θα είναι το τελευταίο. Όχι, το πρώτο τελευταίο μάτς. Μετά θα παίξουμε ατομικό αγώνα. Δηλαδή θα είμαι ατομίστας. Όχι ακριβώς. Πού είναι η μπάλα. Να τι. Όχι. Τι πέρασα, όχι. Εντάξει, εκεί είναι. Όχι. Μην το βάλει. Γιοκ. Μπράβο ρε. Μπράβο ρε συμπαίκτη που είσαι μποτάκι. Μπράβο σου, είσαι μποτάκι. Συγχαρητήρια. Αλλά εδώ ρε μπάλα, σε θέλω. Αχ Παναγιά μπάλα, καραβοκύρισε. Ξιστά πέρα. Όχι, δεν θα πας εκεί. Δεν νομίζω. Όχι. Να καλά, εντάξει. Άχρηστος. Να δω ρε μπάλα. Σε θέλω πιο πολύ από εσένα, εμένα. Είσαι πολύ η πιο όμορφη στη τάξη. Γκολ! Ο Χαριστέας! Γκολ! Σου! Το βάλα. Έλα, μπράβο. Άμα το γυρίσω, δεν ξέρω. Οπα, όχι. Όχι ρε μπρο μου, όχι. Δεν είναι ωραίο αυτό. Δεν μ' αρέσει. Και τώρα δεν μπορώ να κουνηθώ. Αν δεν πάει, στη πήρα. Ό,τι τρίπλα έκανα. Από την άλλη θα πάω. Όχι, δεν θα μπει γκολ, δεν θα μπει. Αν δεν πάει, κουκουμπάει. Δεν πάει. Δεν νομίζω. Όχι, θα το βάλω. Πού είσαι ρε μπρο μου, μπράβο ρε. Όχι, θα μπει γκολ. Μα λίγο να το γυρίσω. Πω φίλε. 7 λεπτά παίζω σε αυτό εδώ. Όχι, για λίγο να τη σουτάρω αλλά δεν μπόρεσα. Πού είσαι ρε μπρο, μπράβο ρε μπρο μου. Ο ντροπή, αυτός εδώ, αυτή η μπανάνα είναι η χειρότερη μπανάνα που έχω ξαναδεί. Δεν μπορείς μπρο μου, θα πάω εγώ καλύτερα. Μπάδενο. Εκεί πάνω τι πει. Αν δεν πάει Ντουμπάι. Πάω Ντουμπάι. Αν δεν πάει πάω Ντουμπάι. Αν δεν πάει Ντουμπάι.
Dubai Chocolate. Είναι άχρηστη, δεν μ' αρέσει εμένα. Όχι, δεν θα βάλεις, δεν θα βάλεις. Κανόνισε να το βάλεις, αλλιώς στο χειρότερο παιδί. Σκέψου με, άμα το βάλεις θα κάτρας. Οπα παρένα. Παιδιά, πάμε στο οπα παρένα. Όχι ρε μπρο μου, πόσο κοντά. Αχ, Παναγιά κοτόμπουκιά, καραβοκύρισα, μου έχεις κλέψει την καρδιά. Πού είναι η μπάλα? Να μπράβο. Αχ, Παναγιά κοτόμπουκιά, καραβοκύρισα, μου έχεις κλέψει την καρδιά. Όχι, μην τυχόν και το βάλει. Άμα το βάλει εγώ θα κλάψω. Έχασε. Εγώ έβαλα 2 γκολ, παιδιά, κοιτάξτε. Εδώ πέρα. Εδώ το λέει. Πάνσο Μάγκας στο 4ο και μετά έβαλα στο 6ο λεπτό. Παιδιά, τώρα θα δείτε το πιο ωραίο παιχνίδι. Αυτό όχι. Αυτό είναι. Θα πάμε σε αυτό εδώ. Είναι το πιο ωραίο. Jean Manuel Clemenson. Αυτός το φτιάξε. Πάμε, ναι, άλλα 2 και πάμε. Ετοιμαστείτε για το καλύτερο παιχνίδι. Θα μπω μέσα. Μόνο εγώ μπήκαμε έξω. Από έξω άρχισα. Αχ, Παναγιά κοτόμπουκιά, καραβοκύρισα, μου έχεις κλέψει την καρδιά κιόλας. Φέρα εδώ το λάστιχο. Έλα εδώ ρε λαστιχάκι. Το λαστιχό το θέλω εγώ. Έφυγε. Μπράβο του. Αχ, Παναγιά κοντόμπουκιά, καραβοκύρισε και μου έχεις κλέψει την καρδιά. Το πήρα, μπάφα του, πάει. Πάει. Δεν έκανα δώρο, λοιπόν. Όπα ρε! Τι ήταν αυτό, το είδατε? Καλό. Έλα τώρα. Θα πάω να δολοφονήσω κάποιον. Αναρωτιέμαι ποιος θα είναι. Έλα εδώ, είμαι δολοφόνος, θα σκοτώ. Γιατί δεν το χτύπησε? Είμαι δολοφόνος, έλα εδώ. Ρε, ακριβώς από δίπλα του πέρασα. Άντε πάλι. Αυτό δεν κάνει. Νάτι. Νάτος. Παίζει να χάσω. Αλλά άμα χάσω θα ξαναπαίξω, γιατί έχουμε χρόνο, πιστεύω. Έχουμε. Γιατί το έκανα αυτό? Άντε πάλι. Δεν πειράζει, θα ξαναμπω έτσι. Αυτός είναι εκεί. Εγώ θα περιμένω να το ρίξω βόμβα.
Όχι. Ντουμπάι κουκουμπάι. Τα λέμε στο Ντουμπάι. Ό,τι σου, όχι. Πω ρε φίλε, δεν πειράζει. Πάμε άλλη μία. Zero. Ozone 1. Παλικάρες, παλικάρια μου, ελάτε εδώ, θα σας σκοτώσω. Ελάτε εδώ, θα σας φάω έτσι όπως είστε, θα σας φάω ζωντανούς. Έτσι, μπράβο. Από εδώ είναι. Έχει κρυφτεί ο μπρο. Πού είναι? Πού είναι ο μπρο μου? Μα είναι κάτω. Εγώ δεν το κουριάξω τώρα. Χαχα, το πήρα. Καραβοκύρισα, μου έχεις κλάψει την καρδιά. Πού είναι? Πού είναι? Αναρωτήθηκα. Πάει ο Κόνκι. Ποιος είναι αυτός? Ωραίο όνομα πάντως. Είναι άχρηστο όνομα. Έλα εδώ. Όχι, για λίγο να το πάρω. Πάμε. Χαχα. Έλα εδώ, φίλε. Από εδώ είσαι, το ξέρω. Έλα. Πού πάω? Όπα ρε. Πού είσαι? Έλα εδώ. Μη κρύβεσαι. Μπορεί να ντροπή σου γιατί δεν πέθανες. Χαντεμπάι. Κουκουμπάι. Είμαι ο καλύτερος. Δείτε εδώ τα γυαλιάκια μου. Για κοιτάξτε εδώ. Έχω ένα γυαλί πολύ ωραίο ρε παιδιά. Πάρα πολύ όμορφο. Κοιτάξτε. Είναι πιο όμορφος. Πάρα παιδιά, αυτό ήταν για σήμερα. Και τα λέμε αύριο που δεν θα έχουμε σχολείο. Γιατί νομίζω αύριο εξαιτίας τη γιορτή. Εξαιτίας τη γιορτή, ναι. Ωραία παιδιά, τα λέμε αύριο. Bye.